Τον ιδρυτή του σχολείου τους, Κωνσταντίνο Ιωνίδη, τίμησαν χθες σε εκδήλωση οι καθηγητές και μαθητές της Ιωνιδίου Σχολής Πειραιά. Για τη ζωή και προσφορά του μεγάλου εθνικού ευεργέτη, μίλησαν σε επιστημονική ημερίδα ερευνητές και ειδικοί επιστήμονες, τονίζοντας ιδιαίτερα τη συνεισφορά τους στην εκπαιδευτική ζωή του τόπου. Αφιερωμένη στη μνήμη του Κωνσταντίνου Ιωνίδη, εθνικού ευεργέτη και ιδρυτή της Ιωνιδίου Σχολής, ήταν η επιστημονική ημερίδα που πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα εκδηλώσεων του Εκπαιδευτικού Ιδρύματος στον Πειραιά. Το σχολείο μας είναι το πρώτο σχολείο που φτιάχτηκε στην πόλη του Πειραιά. Έχει μεγάλη ιστορία και ακόμα και σήμερα είναι ένα από τα καλύτερα σχολεία όχι μόνο του Πειραιά αλλά και όλης της Ελλάδας. Η ημερίδα είχε τίτλο «Κωνσταντίνος Ιωνίδης διήλθεν ευεργετών». Περιέλαμβανε δύο συνεδρίες. Η πρώτη αφορούσε τον εθνικό ευεργετισμό και η δεύτερη την παρουσία του ιδρυτή της σχολής στον πολιτισμό, τις τέχνες και τα γράμματα. Είναι τύχη αγαθή το γεγονός ότι συνέπεσε η ημερίδα αυτή 164 έτη μετά την πρώτη επίσημη λειτουργία της σχολής. Η Ιωνίδιο Σχολή λειτουργήσε για πρώτη φορά το 1847. Από αυτήν αποφοίτησαν επιφανείς προσωπικότητες της χώρας μας. Το 1986 πήρε την ονομασία Πειραματικό Γυμνάσιο και Λύκειο Ιωνιδίου. Το 2002 πραγματοποιήθηκαν τα εγγένεια της αίθουσας μεγάλων ευεργετών και δωρητών Γεώργιος Μπόμπολας. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι προσέφεραν χωρίς αντάλλαγμα. Δεν προσέφεραν για να κερδίσουν κάτι από το ελληνικό κράτος. Ο Κωνσταντίνος Ιωνίδης ήταν έμπορος και συλλέκτης έργων τέχνης. Γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1772. Συνεισέφερε στην ανέγερση του κτηρίου του Πανεπιστημίου και ανοίγειρε με δικά του έξοδα την Ιωνίδιο Σχολή. Τιμούμε σήμερα τον ευεργέτη μας. Για μας είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Στην εκδήλωση παραβρέθηκαν μεταξύ άλλων ο Δήμαρχος Πειραιά, βουλευτές, άνθρωποι των γραμμάτων, των τεχνών και της πολιτικής.